Ορίστε. Δεν έχεις πολλά. Μπορείς και να ταξιδίσεις. Απλά μπορείς να κουρεύεσαι. Να τα απλά κοντά, Ναι. Καλά δεν τα απομακρύνονται. Ναι. Πες κάτι. Ωραία, τραγούδισα. Ποιο τραγούδι είπα καλύτερα απ' όλα? Το πως έφυγες. Με αγγίζει αυτό το κομμάτι, Κώστα. Ωραίο, ωραίο. Τι έγινε, Θήβα επικράτεια της Θήβας. Έκανα την Facebook και το Θήβα επικράτεια. Τι λες, μωρέ. Ο Ντενής τα πήγαινε στον Κουατάρι, τον Κουατάρι έκανε αυτό που ακούγοντα στο μυαλό. Ήταν 8 ώρες στο... Είναι παρθενογένεση, είμαι από παρθενογένεση. Μη λες τρέλες τώρα στο βίντεο και καλά. Όχι, δεν θα πω παρθενογένεση, δεν έχει να κάνει με το βεργένηση, με την δημιούργησε, δημιούργησε από παρθενογένεση. Είναι την παρθενογένεση. Σου έχω κάνει zoom στο πρόσωπο να δείξω που είσαι από παρθενογέννηση. Μην κάνεις έτσι γιατί φαίνεται ότι δεν έχεις μαλλιά. Προς τα πάνω κάνω. Μπράβο, έτσι. Ωραίος. Να το κλείσω. Κλείσω να με